Μετά το λόγο θα τον πάρει ο κύριος Σταϊκούρας και οι κοινοβουλευτικοί εκπρόσωποι. Κύριε Πρόεδρε, έχουμε οριστεί ήδη ομιλητές από τα κόμματα. Θα κάνει παρέμβαση ο Υπουργός, μετά θα μιλήσει ο κύριος Στουρνάρας αργότερα. Καθίστε. Ναι. Κάτσε κάτω τώρα να πούμε λίγο τα πράγματα με το όνομά του. Κόψτε του λίγο το λόγο, έχουμε ακούσει εδώ πέρα πολλά τώρα. Λοιπόν, να ακουστούν λίγο αλήθειες, κύριε Τζάμζη, σε αυτό το κοινοβούλιο. Καθίστε λίγο κάτω, κυβερνητικός είσαστε. Μιλάτε πάρα πολύ, φτάνει. Μιλήσατε 38 ολόκληρα χρόνια σε αυτή την αίθουσα, κύριε Τζάμζη. Ας ακουστούν αλήθειες μια φορά σε αυτό το κοινοβούλιο. Λοιπόν, μας ακούει ολόκληρη η Ελλάδα. Υπάρχει τηλεόραση, ολόκληρος ο ελληνικός λαός έχει στηθεί στις τηλεοράσεις τους και μας ακούει. Ας ακουστεί μια φορά αλήθεια σε αυτό το κοινοβούλιο. Λοιπόν, εδώ μπροστά μου έχω μια μισοδοσία ενός βουλευτή της Χρυσής Αυγής. Λοιπόν, ακούστε τα, γιατί πριν έγιναν κάποια παρατράγουδα. Ο μισθός του βουλευτή, καθαρός μισθός, είναι 7.600 ευρώ. Και θα το καταθέσω στα πρακτικά. Βάλτε και έξοδα γραφείου 1169,99. Βάλτε και τις επιτροπές. Λοιπόν, ποιος Έλληνας εργαζόμενος, για ποιον Έλληνα εργαζόμενο επιτέλους δίνουμε και έξοδα γραφείου 1.200 ευρώ. Λοιπόν, ας μην κοροϊδευόμαστε άλλο σε αυτή την αίθουσα, γιατί υπάρχει έξω κόσμος που πεινάει και δίνετε στα κομματικά σας στελέχη, στον ειδικό γραμματέα του Υπουργείου, από 3.200 σε 3.000 ευρώ. Δηλαδή 200 ευρώ θα τους κόψετε. Με τον καινούριο προϋπολογισμό κατάθεση του 2013, ένα πρόχειρο έλεγχο που κάναμε, βγαίνει περίπου το κόψιμο του κάθε βουλευτή για τον προϋπολογισμό του 2013 στο περίπου 452,30 ευρώ. Υπάρχει μεγαλύτερο σκάνδαλο από όλα αυτά? Γίνονται περικοπές στον αρχηγό του ΓΕΘΑ από 2.337 μειχτά και τώρα θα πάρει 1.837. Διαλύεται την εθνική άμυνα της χώρας. Διαλύεται την προστασία του πολίτη, προκειμένου να ικανοποιήσετε τα υψηλοβάθμα στελέχη του κόμματός σας. Εκλεγήκατε με ψέματα. Είσαστε μια ψεύτικη κυβέρνηση. Είπατε πως θα διαπραγματευτείτε υπέρ της Ελλάδος και το μόνο που κάνετε είναι να φέρετε το τρίτο μνημόνιο καθαρά εις βάρος του ελληνικού λαού. Η διαπραγμάτευσή σας ήταν η εξής: μειώσεις μισθών και συντάξεων του δημοσίου και ευρύτερου δημόσιου τομέα. Αύξηση των ορίων ηλικίας από τα 65 στα 67. Και έπειτα στη συνέχεια πάμε για 74. Κατάργηση των δώνων Χριστουγέννων και Πάσχα, καθώς και τα επιδόματα αδείας. Προάγγελος μεταρρυθμίσεων και του ιδιωτικού τομέα. Μέτρα που οδηγούν στην εξαθλίωση των χαμηλοσυνταξιούχων και των χαμηλών εισοδημάτων. Καταστρατηγείται τα δικαιώματα των εργαζομένων. Κατακτήσεις δεκαετιών. Διαμορφώνετε ένα νέο εργασιακό περιβάλλον προκειμένου να εξυπηρετήσετε τα συμφέροντα των δανειστών σας. Τα νομοσχέδια είναι αλληλένδετα. Πρώτα η ανακεφαλοποίηση των τραπεζών, έπειτα η ιδιωτικοποίηση στο ΔΕΚΟ και του δημοσίου τομέα και τώρα έρχονται και τα εργασιακά για να διασφαλίσουν τις απολύσεις. Πάμε στο άλλο. Το διάβασα όσο μπόρεσα να διαβάσω από αυτό τον κοδέστατο. Οδηγήσατε τον ελληνικό λαό με διαφημίσεις στις τηλεοράσεις στην επένδυση ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, τοποθέτηση φωτοβολταϊκών. Τώρα τα φορολογείτε με ένα ειδικό χαράτσι. Οθήσατε τον Κοσμάκη να βάλει αέριο στο αυτοκίνητό του. Τώρα βάζετε και τεράστια φορολογία. Εξισώσατε το πετρέλαιο θέρμανσης με αυτό της κίνησης. Και καλά για να πατάξετε το λαθρεμπόριο. Έτρεξε ο Κοσμάκης να αγοράσει ξυλόχυσομπες και αλλάζετε τον τρόπο υπολογισμού της τιμής του ξύλου. Συνεχώς κοροϊδεύεται τον ελληνικό λαό. Οπουδήποτε βρίσκεται κάποιες οικονομικές λύσεις, οπουδήποτε βρίσκει ο λαός κάποιες οικονομικές λύσεις, τρέχετε σαν τα κοράκια να το φορολογήσετε, μη σας ξεφύγει τίποτα. Αντιθέτως, το πάρτι στα στρώματα τα υψηλά που δικαιολογεί η Λίστα Λαγκάρτ για 2 χρόνια ήταν κρυμμένη σε ένα σερτάρι. Και έχουμε εδώ πριν λίγο τον κύριο Βενιζέλο να μας κάνει και μαθήματα νομιμοφροσύνης για την ψηφοφορία. Εάν είναι δυνατόν να μας έρθει ο κύριος Βενιζέλος και να μας πει πώς έκασε 2 χρόνια αυτή η λίστα μέσα στο σιτάρι. Κανένας δεν πιστεύει λοιπόν ότι ο Γολγοθάς των απλών Ελλήνων πολιτών τελειώνει εδώ και πως θα υπάρχουν νέες περικοπές όπως ανέφερε ο Σαμαράς. Πως δεν θα υπάρχουν νέες περικοπές όπως ανέφερε ο Σαμαράς στην κοινοβουλευτική του ομάδα. Οι περισσότεροι θεωρούν ότι τώρα
αρχίζει το δύσκολο ανηφορικό κομμάτι του Γολγοθά. Μας ζητά... Είπατε κάτι, κύριε Γεωργιάδη? Γιατί το ρολόι που φοράτε στο χέρι σας είναι Rolex και έχει 7.000 ευρώ. Έτσι. Εδώ δεν υπάρχει κανένας βουλευτής από τη Χρυσή Αυγή να φοράει ρολογάκι Rolex. Εγώ προσωπικά για 10 χρόνια ξύπναγα 4 η ώρα το πρωί για να πάω στο φούρνο. Είμαι αρτοποιός. Λοιπόν, μας ζητάτε να ψηφίσουμε τα μέτρα. Τα μέτρα όμως δεν απαντάνε στα ερωτήματα για το πώς θα βγούμε από την κρίση. Η αιτιολογική έκθεση του νομοσχέδιου περιέχει θολές και αβέβαιες προβλέψεις. Έχουν περάσει 3 χρόνια από την έναρξη της εποχής του μνημονίου και ακόμα δεν έχουμε δει κανένα δείγμα για τη βελτίωση της οικονομικής κατάστασης. Το μόνο δεδομένο που βιώνουμε όλοι μας είναι η εντατικοποίηση της ύφεσης και το σάρωμα της ζωής και ο εξευτελισμός. Αναφορικά τώρα με το άνοιγμα των επαγγελμάτων. Ανοίγετε τα κλειστά επαγγέλματα. Στην ουσία είναι άνοιγμα των συγκεκριμένων επαγγελμάτων στους οικονομικά, κοινωνικά και πολιτικά ισχυρούς. Και ο αποκλεισμός για τους μεσαίους, τους αδυνάτους, για αυτούς που δεν έχουν μπάρμπα στην κορώνη, που δεν έχουν λυμμένα όλα τους τα προβλήματα ή τις κατάλληλες άκρες. Πας στο Βέλγιο, βγαίνεις από το αεροδρόμιο και δεν βρίσκεις ένα Βέλγο ταξιτζή. Το ίδιο θα κάνετε και εδώ πέρα. Με τουρμπάνια, στο κεφάλι θα είναι ταξιτζίδες της Αθήνας. Έχουμε τώρα, λίγες ημέρες, δήλωση της καγκελάριας Γερμανίας, της Άγγελας Μέρκελ. Λίγες ημέρες πριν. Τι δήλωσε? Με ένα χρέος που υπερβαίνει το 80 ή 90% του ΑΕΠ, γίνεται όλο και πιο δύσκολο να διατηρήσει κανείς την ανεξαρτησία του. Μιλάτε για δημοκρατία. Και θα πω για ποια δημοκρατία μιλάτε. Πώς μπορεί να είναι δημοκρατικό αυτό που δημοσιεύτηκε χθες το μεσημέρι στον τύπο, ένα λεπτάκι τελειώνω κύριε, ότι ο Υπουργός Δικαιοσύνης, Αντώνης Ρουμπακιώτης, αρνείται να υπογράψει τα μέτρα και υπέκυψε μόνο μετά τη συνάντηση που είχε με τον πρόεδρο της ΖΙΜΑΡ, κύριο Κουβέλη. Προσέξτε, δεν πίστηκε, υπέκυψε. Τα μέσα ενημέρωσης έγραψαν ότι ο κύριος Κουβέλης κάλεσε τον Υπουργό Δικαιοσύνης στο γραφείο του και του άσκησε αφόρητες πιέσεις. Και με το καλό και με το άσχημο. Είναι αυτό ελεύθερη βούληση? Είναι δημοκρατία? Και είναι τέλος δημοκρατικό το γεγονός ότι το πιο σημαντικό νομοσχέδιο 800 σελίδων παραδόθηκε στους βουλευτές λίγες ώρες πριν να συζητηθεί στην αρμόδια επιτροπή, εν το μέσο μιας νυχτής? Όπως είχε έρθει 3 η ώρα τη νύχτα ο Γκράτσι στο σπίτι του Ιωάννη Μεταξά. Αλλά τότε το τιμόνι της χώρας το κράταγε ένας άντρας και του είπε ένα μεγάλο όχι. Να τελειώνουμε. Λοιπόν, να τελειώνουμε όμως. Κύριοι και κύριοι της κυβέρνησης, μην προσπαθείτε να ξεγελάσετε τον εαυτό σας, όπως ομολογείτε και εσείς οι ίδιοι. Τα περνάτε με ένα άρθρο και όχι κατά άρθρο, για να μην έχετε απώλειες στην ψηφοφορία από τα στελέχη σας. Ακόμα και αν ψηφιστούν τα μέτρα, δεν πρόκειται να εφαρμοστούν για πολύ. Το μόνο που θα καταφέρετε είναι να γράψει τα ονόματά σας ιστορία με τα πιο μελανά χρώματα. Η πορεία των μέτρων είναι προδιαγραμμένη, όπως και η δική σας πορεία. Και γι' αυτό δεν φταίει το μνημόνιο. Φταίει η πορεία που έχετε χαράξει πολλά χρόνια πριν και τα κρίματα που σας βαραίνουν για το γεγονός ότι φτάσαμε έως εδώ. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε.